είδους μηχανικού θα έρθει να μας μιλήσει αμέσως μετά. Ο κύριος Αναγιάννης, ο Γιάννης, ο οποίος είναι μηχανικός μεν, αεροναυπηγός δε, και θα μας δώσει μια άλλη πλευρά του τι είναι η μηχανική από το δικό του τομέα. Γιάννη, ο λόγος σε εσένα. Λοιπόν, σε ευχαριστώ για το λόγο. Καλημέρα και από μένα στα παιδιά. Δώστε μου ένα λεπτό να κάνω ένα share screen. Δεν ξέρω. Πείτε μου όταν βλέπετε. Παρουσίαση. Ναι, Γιάννη, όλα μια χαρά. Όλα κομπλέ. Λοιπόν, λέγομαι Γιάννης Αναγιάννης. Είμαι διπλωματούχος μηχανολόγος και αεροναυπηγός μηχανικός του Πανεπιστημίου Πατρών. Και σήμερα εργάζομαι σαν data scientist στον όμιλο Τσιμέντων Τιτάν. Οπότε θα ξεκινήσω, όπως προηγούμενος συνάδελφος, λέγοντας και εγώ έτσι λίγο την ιστορία της ζωής μου. Ξεκινώντας από τα τελευταία χρόνια στο Λύκειο. Γενικά ήμουν ένας μαθητής ο οποίος ήταν καλός σε κάποια πράγματα. Δηλαδή, ας πούμε, μ' άρεσαν τα μαθηματικά, μ' άρεσαν η φυσική, μ' άρεσε ο προγραμματισμός και ήμουν πάρα πολύ καλός σε αυτά. Και από την άλλη ήμουνα, όχι κακός, απλά δεν ενδιαφέρομαι για πολλά άλλα μαθήματα τα οποία βαριόμουν να τα διαβάσω. Οπότε, κάποια στιγμή εκεί που αρχίζω να μπαίνω λίγο στο τρυπάκι με το πρέπει να δώσω πανελλήνιες, να το θα κάνω στη ζωή μου και μετά, σκέφτηκα ότι θέλω να γίνω κάτι το οποίο να περιλαμβάνει όλα αυτά στα οποία είμαι καλός και κάτι το οποίο να μου αρέσει, να ξέρω ότι δεν θα το βαρεθώ ή ότι θα έχω πάντα κάποιο κίνητρο να δοκιμάζω κάτι, να κερδίζω περισσότερα από αυτό. Οπότε αποφάσισα να προσπαθήσω να γίνω μηχανολόγος μηχανικός. Έδωσα πανελλήνιες το 2014 και πέρασα στο τμήμα μηχανολόγων και αεροναυπηγών μηχανικών του Πανεπιστημίου Πατρών. Έμεινα εκεί, σπούδασα συνολικά 6 έτη, είναι 5 ετούς σχολή, 5 ετούς φοιτησης, 6 χρόνια με πολλά ξενύχτια, όχι μόνο για διάβασμα και για άλλα πράγματα, αλλά τέλος πάντων. Και προς το τέλος εκεί που τελείωνα τις σπουδές μου το 2020, όταν έκανα την διπλωματική μου, η αλήθεια είναι ότι δεν ήμουν έτοιμος να πάω ακόμα στρατό, ήθελα να μείνω και λίγο παραπάνω στην Πάτρα, οπότε αποφάσισα να βρω μια δουλειά στην Πάτρα και κατάφερα να ξεκινήσω την καριέρα μου στο ακαδημαϊκό κομμάτι, λίγο πριν ολοκληρώσω τις σπουδές μου, ως ερευνητής μηχανικός στο Πανεπιστήμιο Πατρών. Συγκεκριμένα ξεκίνησα να δουλεύω ερευνητικά πάνω σε θέματα που αφορούν τον ψηφιακό μετασχηματισμό της βιομηχανίας. Δηλαδή, ουσιαστικά εφαρμογές της τεχνητής νοημοσύνης σε εργοστάσια. Εκεί έμεινα περίπου για 1,5 χρόνο, ώσπου μετά ήρθε η ώρα να πάω στο στρατό. Και μετά το στρατό επέστρεψα στην Αθήνα. Δούλεψα περίπου 8 μήνες σε μια εταιρεία πάνω σε παρόμοιο κομμάτι, όχι με θέματα τεχνητής νοημοσύνης, αλλά όχι τόσο στο βιομηχανικό κομμάτι, όσο πιο πολύ σε θέματα μεταφορών. Και τέλος, κάπου εκεί στο Μάιο του 2023, ήρθε έτσι η μεγάλη ευκαιρία για εμένα. Δέθηκα πρόταση από τον όμιλο Τσιμέντων Τιτάν. Πιθανότατα την ξέρετε περισσότερο από εσάς στην εταιρεία. Είναι εταιρεία παραγωγής τσιμέντου και σκυροδέματος. Είναι από τις μεγαλύτερες εταιρείες στην Ευρώπη, με διεθνή παρουσία σε όλες τις χώρες των Βαλκανίων και στην Αμερική. Όπου εκεί ελπίζω να μείνω και του χρόνου, να μην χρειάζεται να αλλάξω, να πάω αλλού. Οπότε αυτά λίγο για μένα και πάμε να δούμε λίγο για τις σπουδές μου. Λοιπόν, όπως σας είπα, η συγκεκριμένη σχολή σου δίνει 2 τίτλους. Σου δίνει και την ειδικότητα του μηχανολόγου μηχανικού και του αεροναυπηγού. Οπότε πάμε να τα δούμε λίγο ένα-ένα, να δούμε τι κάνει ένας μηχανολόγος μηχανικός, με τι ασχολείται. Λοιπόν, ο πρώτος κλάδος με τον οποίο ασχολούμαι και εγώ, στον οποίο μπορεί να δουλέψει ένας μηχανολόγος μηχανικός, είναι η βιομηχανία, δηλαδή εργοστάσια. Εκεί πέρα ουσιαστικά το βασικό του αντικείμενο είναι ο σχεδιασμός και η βελτιστοποίηση νέων μηχανών
και εξοπλισμού. Δηλαδή, σχεδιάζεις καινούργιες μηχανές, καινούργια εξαρτήματα και ψάχνεις να βρεις τρόπους για να βελτιώσεις κάποιες διαδικασίες, δηλαδή, ή τον τρόπο που δουλεύουν κάποια μηχανήματα. Ο δεύτερος τομέας είναι η ενέργεια, όπου αντίστοιχα εκεί πέρα οι μηχανολόγοι μηχανικοί ασχολούνται κυρίως με το σχεδιασμό για τη βελτίωση ενεργειακών συστημάτων, καθώς και με το κομμάτι των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Ένα άλλο κομμάτι στο οποίο μπορεί να εμπλακεί ένας μηχανολόγος μηχανικός είναι το κομμάτι των υλικών, όπως και συγκεκριμένα η ανάπτυξη και εφαρμογή νέων υλικών με βελτιωμένες ιδιότητες, όπως ας πούμε π.χ. αντοχές. Επίσης υπάρχει το κομμάτι αυτό που λέμε εφαρμοσμένη μηχανική, το οποίο ασχολείται με την ανάπτυξη μηχανικών συστημάτων για πρακτικές εφαρμογές, όπως για παράδειγμα στις μεταφορές και στις κατασκευές στην αεροναυπηγική. Για παράδειγμα, αφορά τη σχεδίαση κάποιων συγκεκριμένων, ας πούμε, μηχανισμών που χρησιμοποιούνται π.χ. στα αεροσκάφη, π.χ. στα οχήματα, π.χ. γενικότερα στις κατασκευές. Και τέλος, ένα άλλο κομμάτι πολύ ενδιαφέρον είναι η εμβιομηχανική. Αυτό αφορά ανάπτυξη μηχανικών συστημάτων για ιατρικές εφαρμογές, όπως είναι, ακούγεται λίγο wow, αλλά είναι όντως πολύ ενδιαφέρον. Αφορά ουσιαστικά σχεδιασμό ιατρικών μηχανημάτων, τεχνητών αρθρώσεων, τεχνητών μελών για περιπτώσεις, ας πούμε, που χρειάζονται κάποιοι άνθρωποι να χειρουργηθούν και να βάλουν κάποια τεχνητά μέλη, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Αυτά είναι σε γενικές γραμμές τα βασικά αντικείμενα του μηχανολόγου μηχανικού. Και τώρα, τι κάνει ένας αεροναυπηγός μηχανικός, με τι ασχολείται. Έτρεξα εδώ λίγο. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα, το πιο βασικό, είναι ο σχεδιασμός αεροσκαφών. Ουσιαστικά των επιφανειών, προκειμένου να υπάρχει ασφάλεια και να μπορεί ένα αεροσκάφος, να το πω απλά, να πετάει. Δεύτερο είναι οι δοκιμές αεροσκαφών και αξιολόγηση της ασφάλειάς τους. Τρίτον, η συντήρηση και οι επισκευές αεροσκαφών. Αυτές οι διαδικασίες οι οποίες λαμβάνουν χώρα στα αεροδρόμια πριν από κάθε πτήση. Ουσιαστικά, αυτός που υπογράφει για το αν ένα αεροσκάφος έχει συντηρηθεί όπως πρέπει και αν είναι ασφαλές να πετάξει για την πτήση είναι αεροναυπηγός μηχανικός. Τέταρτον, η επιλογή υλικών και η δομική ανάλυση για αεροναυπηγικές εφαρμογές. Και τέλος, υπάρχει έτσι πολύ μεγάλος χώρος στην έρευνα και στην ανάπτυξη όσον αφορά την αεροναυπηγική, όσον αφορά την ανάπτυξη νέων τύπων αεροσκαφών, νέων συστημάτων, ας πούμε, για τους κινητήρες, για βελτιώσεις στους ήδη υπάρχοντες σχεδιασμούς. Αυτό είναι πιο πολύ ακαδημαϊκό το τελευταίο. Ωραία. Τώρα που είπαμε εν γέννη με τι ασχολούνται αυτοί οι δύο τύποι μηχανικού, σε αυτό το σημείο θέλω λίγο να το συνδέσω με τα μαθήματα που ήδη τα παιδιά κάνουν στο Λύκειο, για να καταλάβουν περίπου τι θα δουν, αν πάνε σε μια αντίστοιχη σχολή, τι θα δούνε. Ωραία. Λοιπόν, θα δείτε πολλά μαθηματικά. Λογικό, αναμενόμενο, όλες αυτές οι σχολές έχουν μαθηματικά, πρέπει να γίνεις καλός σε αυτό. Το δεύτερο, θα ασχοληθείτε με αντικείμενα της μηχανικής. Τώρα και δεν θυμάμαι τι κάνετε, δεν ξέρω τι κάνετε τώρα στη φυσική σας, στο Λύκειο. Τουλάχιστον κάποια από τα μαθήματα που κάναμε στα χρόνια μου όταν ήμουν στο Λύκειο είναι το στερεό, η ταλαντώση και η θερμοδυναμική. Με αυτά τα κομμάτια θα ασχοληθείτε πάρα πολύ αν περάσετε σε αντίστοιχη σχολή. Και ίσως και λιγότερο με ηλεκτρικά κυκλώματα. Τρίτο κομμάτι που ασχολείται το αντικείμενο είναι ο προγραμματισμός ηλεκτρονικών υπολογιστών. Θα δούμε στη συνέχεια πώς συνδέεται με το μηχανολόγο μηχανικό αυτό. Τέταρτο, ο μηχανολογικός σχεδιασμός αφορά ουσιαστικά το σχεδιασμό εξαρτημάτων είτε για προϊόντα είτε για μηχανές. Και πέμπτο, ένα κομμάτι στο οποίο υπάρχει σε αυτή τη σχολή είναι η διοίκηση επιχειρήσεων, από την άποψη ότι υπάρχει ένας τομέας ο οποίος εστιάζει στη διοίκηση, στη διαχείριση της παραγωγής σε εργοστάσια, τη διοίκηση έργων,
καθώς και το κομμάτι του εφοδιασμού των προμηθειών. Οπότε, συνεχίζοντας, θα σας πω λίγο κάποια πράγματα για τη σχολή που φοίτησα. Λοιπόν, έχει ορισμένες κατευθύνσεις. Η σχολή είναι 5 ετούς φοίτησης και λαμβάνει ουσιαστικά ένα πτυχίο το οποίο είναι ισοδύναμο με μεταπτυχιακό τίτλο σπουδών. Δηλαδή, μπορείς, άμα θες να συνεχίσεις ακαδημαϊκά, μπορείς να πας απευθείας για διδακτορικό, χωρίς να χρειάζεται να κάνεις κάποιο έξτρα μεταπτυχιακό. Εκτός αν θες να κάνεις κάποιο έξτρα μεταπτυχιακό για να εξειδικευτείς περισσότερο σε κάποια πράγματα που δεν υπάρχουν, δεν τα μαθαίνεις στη σχολή. Λοιπόν, η σχολή έχει 5 κατευθύνσεις συνολικά και είναι πρακτικά όλες αυτές που ανέφερα πριν από λίγο. Ο πρώτος τομέας είναι ο κατασκευαστικός, ο οποίος αφορά το κομμάτι της βιομηχανίας και του σχεδιασμού. Ο δεύτερος είναι ο τομέας ενέργειας, αεροναυτικής και περιβάλλοντος, που ασχολείται με όλο το κομμάτι, ασχολείται με συστήματα κλιματισμού σε σπίτια. Ασχολείται με ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, με τη διαχείριση του περιβάλλοντος, με το κομμάτι με ανεμογεννήτριες πάρα πολύ. Τρίτον, ο τομέας εφαρμοσμένης μηχανικής, τεχνολογίας υλικών και βιομηχανικής. Ουσιαστικά μπλέκει το κομμάτι των υλικών, των πρακτικών εφαρμογών της μηχανικής και το κομμάτι των εφαρμογών για ιατρικούς σκοπούς. Τέταρτον, είναι ο τομέας διοίκησης και οργάνωσης. Και πέμπτον, είναι ο τομέας της αεροναυπηγικής. Λοιπόν, είναι 5 ετούς φοιτησης η σχολή. Στα πρώτα 3 χρόνια μαθαίνετε τα βασικά από όλα αυτά, από όλους αυτούς τους τομείς, στα πρώτα 3 χρόνια. Στο 4ο έτος σπάτε σε μηχανολόγους και αεροναυπηγούς, δηλαδή διαλέγεις εάν θα πάρεις κατεύθυνση αεροναυπηγικής ή αν θα συνεχίσεις για να γίνεις μηχανολόγος μηχανικός. Και στο μέσο του 4ου έτους μετά, αν έχεις πάρει, αν είσαι αεροναυπηγός, συνεχίζεις στην αεροναυπηγική. Αν έχεις διαλέξει να γίνεις μηχανολόγος μηχανικός, στο 4ο έτος, στα μέσα του 4ου έτους, διαλέγεις έναν από τους πρώτους 4 τομείς, από αυτούς εδώ πέρα. Αυτοί εδώ πέρα ουσιαστικά αφορούν το επάγγελμα του μηχανολόγου μηχανικού και η αεροναυπηγή είναι μια ξεχωριστή κατηγορία. Τώρα, για περισσότερες λεπτομέρειες μπορείτε να επισκεφτείτε το site της σχολής, το επισυνάπτω εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν θα σας γίνουν share τα slides. Μπορώ να το βάλω και στα σχόλια, το site της σχολής, για να δείτε περισσότερα πράγματα και τι μαθήματα υπάρχουν. Ωραία, next. Περάσαμε σε αυτή τη σχολή. Πώς βγαίνει αυτή η σχολή? Υπάρχουν κάποιες δυσκολίες και κάποιες προκλήσεις γενικά που πρέπει να αντιμετωπίσεις μέσα σε αυτά τα 5 χρόνια ή και παραπάνω. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να αντιμετωπίσεις είναι ότι υπάρχουν γενικά υψηλές απαιτήσεις για επιδόσεις. Δηλαδή, δεν μπορείς τα πλειοψηφία των μαθημάτων απαιτεί να μελετήσεις πολύ καλά για να μπορείς να τα περάσεις. Δεν είναι δηλαδή λογική ότι πάω, διαβάζω τα SOS, τα βασικά και πάω και γράφω ένα 5 και περνάω. Δεν πρόκειται να γράψεις έτσι το 5 ποτέ. Οπότε πρέπει να πας, όταν πας να δώσεις ένα μάθημα, πρέπει να πας πραγματικά καλά προετοιμασμένος. Δεύτερο challenge, πάρα πολλές εργασίες. Μιλάμε για τεράστιο όγκο εργασιών σε εβδομαδιαία ή συνήθως σε εβδομαδιαία βάση. Και ομαδικές και ατομικές εργασίες, οι οποίες όμως δεν μπορείς να τις αποφύγεις, γιατί υπάρχει το θέμα ότι αν δεν τις κάνεις δεν μπορείς να δώσεις μετά μαθήματα στο εξάμηνο, οπότε και μετά θα αναγκαστείς να πας τον επόμενο χρόνο να τις ξανακάνεις, οπότε γενικότερα υπάρχει όγκος δουλειάς μεγάλος. Οπότε αυτά τα δύο τα παραπάνω καταλαβαίνετε, παιδιά, ότι απαιτεί μια τεράστια ικανότητα να μπορείτε να διαχειρίζεστε το χρόνο σας καλά. Δηλαδή, προφανώς κανείς δεν θέλει να έχει στη φοιτητική του ζωή να ασχολείται μόνο με τη σχολή. Θέλει να έχει μια ισορροπία και όχι μόνο στη φοιτητική του ζωή και στην επαγγελματική του ζωή. Θα πρέπει να έχετε μια ισορροπία της προσωπικής σας ζωής με την επαγγελματική παύλα τη φοιτητική. Οπότε θα πρέπει, για να μπορέσετε να προλάβετε όλα αυτά, θα πρέπει να μπορείτε να διαχειρίζεστε πάρα πολύ καλά το χρόνο σας. Δηλαδή, πότε θα κάνω τι, να υπολογίσετε το κάθε τι πόσο θα μου πάρει.
και έτσι να μπορέσετε να έχετε έτσι μια καλή φοιτητική ζωή, χωρίς να χάσετε την μπάλα με το αντικείμενο. Και τέλος αυτό, σαν συμπέρασμα από όλα αυτά, είναι ότι γενικότερα είναι μια σχολή η οποία απαιτεί μια διαρκή ενασχόληση. Δεν είναι ότι θα πεις ότι okay, από τα 2 χρόνια θα δουλέψω πολύ, μετά θα κάτσω να χαλαρώσω λίγο, μετά θα το ξαναπιάσω. Εκεί χάθηκε το παιχνίδι. Οπότε αυτά τα challenges ουσιαστικά για να βγάλεις αυτή τη σχολή. Ωστόσο, υπάρχει πολύ καλή επαγγελματική αποκατάσταση. Πρώτον, υπάρχουν αρκετές ευκαιρίες για καριέρα ακόμα και στην Ελλάδα. Δεν το συζητάμε για το εξωτερικό. Εξωτερικό πολύ περισσότερες. Αλλά και στην Ελλάδα, αν θες να μείνεις, υπάρχουν ευκαιρίες. Υπάρχουν αρκετά υψηλότεροι μισθοί για τα ελληνικά δεδομένα σε σχέση με άλλα επαγγέλματα. Τρίτον, όπως είπε και ο προηγούμενος συνάδελφος, μηχανικός, υπάρχει δυνατότητα μεταπήδησης σε άλλα πεδία, όπως ο προγραμματισμός των ηλεκτρονικών υπολογιστών, η διοίκηση επιχειρήσεων και τα οικονομικά. Θα προσθέσω και τα νομικά, το οποίο το ξέχασα να το βάλω εδώ. Και τέλος, η βασική πρόκληση, τουλάχιστον εγώ που είδα όταν άρχισα να ψάχνω δουλειά, είναι ότι γενικότερα ένας μηχανικός μπορεί να ανοίξει ένα δικό του γραφείο και να δουλεύει ατομικά, σαν ελεύθερος επαγγελματίας, να βρίσκει πελάτες και τέτοια. Εγώ αυτό που είδα στην Ελλάδα είναι ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να ανοίξει γραφείο γιατί θες νοημίες. Γενικότερα η μηχανική είναι ένας πάρα πολύ κλειστός κύκλος όσον αφορά τα τεχνικά έργα και άλλα πράγματα και τις υπογραφές και όλα αυτά τα έξτρα που έχουμε σαν δικαιώματα. Οπότε είναι δύσκολο, γιατί κυρίως ότι υπάρχει μια αρκετά υψηλή φορολογία στην Ελλάδα, οπότε τα πρώτα χρόνια μέχρι να αποκτήσεις τις νοημίες και την πελατεία μπορεί να μπει μέσα. Οπότε είναι ένα challenge αυτό και συνήθως οι περισσότεροι μηχανικοί που ξέρω δουλεύουν σε εταιρείες και όχι ατομικά. Ωραία, και τώρα κλείνοντας, θα πω κάτι για το κομμάτι του data science. Όπως σας είπα, τώρα εργάζομαι σαν data scientist στον όμιλο Titan. Ουσιαστικά τι κάνουμε? Ουσιαστικά κάνουμε εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης στη βιομηχανία. Και ουσιαστικά φτιάχνουμε εγκεφάλους για τις μηχανές στη βιομηχανία. Πώς λειτουργεί ένας εγκέφαλος στη βιομηχανία? Πώς μπορεί ένα μηχάνημα ή μια μηχανή που παράγει κάτι να αισθάνεται? Μπορεί ουσιαστικά βάζουμε αισθητήρες πάνω στο μηχάνημα, μετράνε δεδομένα, αυτά τα δεδομένα πάνε σε έναν αλγόριθμο, τα αναλύει και ουσιαστικά δημιουργεί κάποια αποτελέσματα στους αλγόριθμους. Αυτά τα αποτελέσματα τι μπορεί να είναι? Μπορεί να είναι ουσιαστικά κάποια διαίσθηση ότι κάτι πάει να χαλάσει, κάτι δεν είναι όπως πρέπει, κάτι πρέπει να αλλάξει στην παραγωγή. Ο σκοπός είναι ουσιαστικά να φτιάξουμε μια τεχνητή νοημοσύνη, κάποιους αλγορίθμους οι οποίοι θα μπορέσουν στις μηχανές να δώσουν τη δυνατότητα να παίρνουν αποφάσεις μόνες τους, χωρίς να χρειάζεται να εμπλέκεται ο άνθρωπος, το οποίο μπορεί να οδηγήσει αυτό στην ασφάλεια είτε και σε βελτιστοποίηση της υπάρχουσας διαδικασίας. Οπότε αυτό είναι ακριβώς που κάνω εγώ αυτή τη στιγμή στον όμιλο Titan. Μια δεύτερη εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης στη βιομηχανία είναι διάφορα εργαλεία λήψης αποφάσεων για τους μηχανικούς παραγωγής. Έχει πάρα πολλές εφαρμογές στη ρομποτική, στα αυτόνομα οχήματα και στα μη επανδρομένα drones, ενδεικτικά. Και όλο αυτό το κομμάτι εντάσσεται στο πλαίσιο που λέμε Industry 4. Ουσιαστικά είναι η νέα βιομηχανική επανάσταση που αφορά την εμπλοκή της τεχνητής νοημοσύνης στα μηχανολογικά συστήματα. Και πώς μπορείς ουσιαστικά να μάθεις data science από μηχανολόγος μηχανικός? Μπορείς να κάνεις μεταπτυχιακό, είναι η αλήθεια. Αλλά εγώ αποφάσισα, επειδή είχα ήδη ξεκινήσει την καριέρα μου και δεν θα μπορούσα. Θα κάνω ένα διάλειμμα καριέρας για να κάνω μεταπτυχιακό πάνω στο data science. Υπάρχουν πάρα πολλές πλατφόρμες που έχουν online μαθήματα και πιστοποιητικά, όπως το Coursera, το Udemy και το EDX. Εγώ έχω κάνει 2 πιστοποιήσεις στο data science επαγγελματικές στο Coursera και στο Udemy και πλέον δουλεύω πολύ καλά σαν επαγγελματίας πάνω σε αυτό το κομμάτι. Οπότε, αν κάποιος θέλει μετά τις σπουδές να πάει μπροστά εκεί, μπορεί να κοιτάξει και εκτός από το μεταπτυχιακό, αν δεν του βγαίνει, αν δεν έχει τα χρήματα,
ή οτιδήποτε, μπορεί να κοιτάξει και για online μαθήματα. Λοιπόν, αυτά από μένα. Ευχαριστώ για την προσοχή σας και μπορούμε να περάσουμε στις ερωτήσεις των παιδιών.